μπαίνει, τη σπάσαμε χθες. Μαζί σας. Δύο μετατήρια της αρένας του πρώτου κόσμου είναι μέσα στην αρένα. 24ο Motor Festival. Θα ζούμε όλα μαζί σας. Παλασάντα Σαΐντας. Θα αρχίσω το Δουμάνιο. Δεν ξέρουν ελάχιστα να καταλαβαίνετε τι κάνουν τώρα τις συγκεκριμένες. Κάτι να κάνουμε για το απόγευμα, είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι θα κάνουμε κάτι να κοινώσουμε το απόγευμα. Και κύριε Ροδηγιάννου, μέσα τα δύο μεγαλύτερα. Παλασάντας, Σαΐντας. Σαΐντας. Χρήστος Σαΐντας. Εδώ από την Άρισα. Ένα αγαπημένο Χρήστο. Ένα αγαπημένο του διαλογικού φυσικού. Όχι μόνο ο Κεσάρης, αλλά η τερόπια που έχει δημιουργηθεί αυτή και στα χεράκια του Καπρέση έχει μια παρέα, μια ομάδα και άσε και για το απόγευμα. Θα περιμένουμε το Παλασάντα. Θα το φτιάξει, είναι σίγουρο. Δέκα λεπτά έχουμε ακόμα. Εντάξει, μόνο μια είμαστε, δεν βλέπω κάτι. Παλασάντας από Λαμία με τον GT86, ένα υπερόπλο στα χέρια ενός killer. Είσαι γονιός αγόρι μου. Δώσε κάπου. Κρατάμε αποστάσεις όπως είπα, γιατί τώρα εδώ ξυλώνει την άσφαλτο ο τέρας και μόνο με Δευτέρα. Η Τρίτη πλέον δεν μπαίνει, τη σπάσαμε χθες. Με Δευτέρα μόνο. Μόνο με Δευτέρα. Μόνο τρέλα, τρέλα, βρε αρρώστια. Βρε μούρλα. Παλασάντας! Τι θα γίνει σήμερα, 24ο
Λάρισα! Πάλι ένας άκος πάλι, ναι. Όλα μας τα έχουν. Αρχίζει έτσι. Πω, έτσι. Λάρισα, Λάρκε. Την επόμενη εβδομάδα όλοι στα βουνά της Ελασσόνας έχουμε ανάβαση. Αγγλόπουλος! Πω, θέαμα, αφήστε τον Αγγλόπουλο! Ανεβαίνει. Έτσι ακριβώς. Αγγλόπουλος, Λάρισα, 24ο Motor Festival. Τα ζούμε όλα μαζί σας. Τη μία μα είναι αυτό, όχι βέβαια. Πω, τρέλα! Ελένωνε σου λέω! Μάκης Αγγλόπουλος! Εδώ ένας τοπικός ήρωας από τον χώρο του μηχανοκίνητου εθνισμού και όχι μόνο και από τον κόσμο. Και το ντουμάνι πάει σύννεφο! Αγγλόπουλος, χειροκρότημα παρακαλώ!